Όταν γίνεται λόγος για την τόνωση ή την προστασία των νεφρών, πολλοί άνθρωποι, ειδικά οι άνδρες φίλοι μας, το πρώτο πράγμα που σκέφτονται ίσως είναι να φάνε τροφές όπως τα ομάστρίδια. Άλλωστε αυτές οι αντιλήψεις κυκλοφορούν εδώ και πολύ καιρό και είναι βαθιά ριζωμένες. Ωστόσο, αυτό που μπορεί να σας εκπλήξει είναι ότι στη λίστα τροφίμων που θεωρούνται φυσικοί, καθαριστές των νεφρών, η οποία συντάχθηκε από κορυφαίους νεφρολόγους και διατροφολόγους, αυτά τα ευρέως διαδεδομένα. Θαυματουργά τρόφιμα δεν περιλαμβάνονται καν. Οι πραγματικοί υπερήρωες που μπορούν επιστημονικά να μας βοηθήσουν να καθαρίσουμε τα νεφρά, να αποβάλουμε τις τοξίνες και να προλάβουμε τους λίθους, είναι 3 φρούτα που μπορούμε εύκολα να βρούμε στην καθημερινότητά μας. Ποια είναι λοιπόν αυτά τα 3 φρούτα που διαθέτουν τόσο εκπληκτική προστατευτική δύναμη για τα νεφρά και πώς ακριβώς μέσω των μοναδικών τους ιδιοτήτων προστατεύουν αυτό το τόσο σιωπηλό αλλά και τόσο εργατικό, σημαντικό όργανο του σώματός μας. Σήμερα θα σας αποκαλύψουμε πλήρως τα μυστικά της υγείας των νεφρών. Όχι μόνο θα παρουσιάσουμε λεπτομερώς αυτά τα 3 σούπερ φρούτα που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως φυσικές μηχανές αιμοκάθαρσης, αλλά θα σας δώσουμε και την πιο απλή και αποτελεσματική μέθοδο χρήσης τους για να βοηθήσετε τα νεφρά σας να αποβάλουν συσσωρευμένες τοξίνες ετών, να αναζωογονήσετε την νεφρική σας λειτουργία και να απομακρύνετε οριστικά τη βαριά και τρομακτική απειλή της αιμοκάθαρσης. Πριν μπούμε στο κυρίως θέμα, αν πραγματικά ενδιαφέρεστε για την υγεία σας και την υγεία της, η οικογένειά σας παρακαλώ, κάντε κλικ στο κουμπί εγγραφής παρακάτω και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις ώστε να μην χάσετε καμία από τις μελλοντικές μας χρήσιμες γνώσεις για την υγεία. Εδώ, στο κανάλι Ενεργή Ζωή, αποκαλύπτουμε μόνο τις αλήθειες για την υγεία που τα κυρίαρχα μέσα. Ενημέρωση σπάνια, σας λένε, με ειλικρίνεια. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο που μοιραζόμαστε, παρακαλώ γράψτε 1 στα σχόλια. Αυτή είναι η πιο θερμή υποστήριξη για τη συνεχή δημιουργία μας. Εάν εσείς, η οικογένειά σας, αντιμετωπίζετε παρόμοια προβλήματα, είστε ευπρόσδεκτοι να αφήσετε ένα μήνυμα και θα κάνω ό,τι μπορώ για να σας απαντήσω. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε επίσημα το σημερινό μας ταξίδι στην εξερεύνηση της υγείας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κατανοήσουμε βαθιά πόσο σημαντικά είναι τα νεφρά για τη ζωή μας. Μπορείτε να τα φανταστείτε ως το πιο αποτελεσματικό και ακριβές εργοστάσιο υπερκαθαρισμού μέσα στο σώμα μας, το οποίο ταυτόχρονα λειτουργεί και ως κεντρικό κέντρο ρύθμισης υγρών και ηλεκτρολιτών. Αυτό το εργοστάσιο λειτουργεί 24 ώρες την ημέρα ασταμάτητα για να φιλτράρει και να καθαρίζει όλο το αίμα του σώματός μας, συνολικού όγκου σχεδόν 200 λίτρων. Αυτό ισοδυναμεί με 10 μεγάλες φιάλες νερού για ψύκτη. Με σχολαστικότητα διαχωρίζει τα απόβλητα του μεταβολισμού από το αίμα, τις τοξίνες που προσλαμβάνουμε από τις τροφές και την περίσσια υγρών τα συμπυκνώνει σε ούρα και τα αποβάλλει από το σώμα. Στη συνέχεια επαναφέρει το απόλυτα καθαρό αίμα σε κάθε κύτταρο και γωνιά του σώματός μας, τρέφοντας τη ζωή. Ταυτόχρονα ως κέντρο ρύθμισης είναι υπεύθυνο για τη ρύθμιση της αρτηριακής μας πίεσης. Εξασφαλίζοντας τη σταθερότητα της, πρέπει να ισορροπεί με ακρίβεια τους ηλεκτρολίτες στο σώμα μας, όπως το κάλιο και το ασβέστιο. Για να αποτρέψει τη δυσλειτουργία του συστήματος, εκρίνει ακόμη και σημαντικές ορμόνες για να διεγείρει τον μυελό των οστών μας στην παραγωγή νέων ερυθρών αιμοσφαιρίων, προλαμβάνοντας την ανεμία. Μπορούμε να πούμε ότι η κατάσταση της υγείας των νεφρών καθορίζει άμεσα την ποιότητα και τη διάρκεια της ζωής μας. Έχοντας ένα ζευγάρι υγιή νεφρά, μπορούμε να έχουμε άφθονη ενέργεια, σταθερή αρτηριακή πίεση και ένα καθαρό εσωτερικό περιβάλλον σώματος. Αλλά το πιο τρομακτικό και δύσκολο σημείο είναι αυτό: τα νεφρά είναι υπερβολικά ανεκτικά. Είναι ένα εξαιρετικά σιωπηλό και εργατικό όργανο. Το Εθνικό Ίδρυμα Νεφρού των ΗΠΑ δημοσίευσε μια ανησυχητική έκθεση που έδειξε ότι έως και το 87% των ασθενών με χρόνια νεφρική νόσο στα αρχικά στάδια, όπου η νεφρική τους λειτουργία έχει ήδη υποστεί σαφή και μη αναστρέψιμη βλάβη το σώμα τους. Δεν εκπέμπει κανένα προφανές σήμα κινδύνου. Μπορεί να τρώνε, να κοιμούνται, να εργάζονται και να αθλούνται κανονικά, χωρίς να γνωρίζουν ότι γραμμές παραγωγής μέσα στο εργοστάσιο καθαρισμού του σώματός τους σκουριάζουν, σταματούν και οδεύουν προς μια καταστροφική κατάρρευση η μία μετά την άλλη, μέχρι να εμφανιστούν συμπτώματα όπως κόπος ή πρίξιμο στα βλέφαρα,
πόνος στη μέση συχνοουρίατη νύχτα ή ακόμα και ναυτία. Και έμετο συχνά σημαίνει ότι η νεφρική λειτουργία έχει ήδη χαθεί κατά 70% ή περισσότερο, έχοντας φτάσει σε μέσο ή προχωρημένο στάδιο ή ακόμα και στο τελικό στάδιο. Σε εκείνο το σημείο, περισσότεροι από τους μισούς ανθρώπους αναγκάζονται τελικά να ακολουθήσουν τον οδυνηρό και αβοήθητο δρόμο της επίσκεψης στο νοσοκομείο 3 φορές την εβδομάδα για αιμοκάθαρση ή της αναμονής για μεταμόσχευση νεφρού. Ίσως αναρωτιέστε πώς τα υγιή μας νεφρά χαλάνε έτσι ξαφνικά. Στην πραγματικότητα, οι ένοχοι που καταστρέφουν τα νεφρά μας κρύβονται στα καθημερινά μας. Γεύματα και στις συνήθειες του τρόπου ζωής μας που θεωρούμε δεδομένες. Αναρωτηθείτε ειλικρινά μήπως αισθάνεστε ότι τα φαγητά και οι σούπες δεν έχουν γεύση αν δεν προσθέσετε λίγο παραπάνω αλάτι και προτιμάτε τις έντονες γεύσεις. Μήπως αγαπάτε ιδιαίτερα τα υπερβολικά γλυκά ζαχαρούχα ποτά και τα τσάγια με γάλα και ζάχαρη, πίνοντάς τα αντί για νερό. Μήπως συχνά, λόγω πονοκεφάλου, πονόδοντου ή πόνου στις αρθρώσεις, πηγαίνετε μόνοι σας στο φαρμακείο και αγοράζετε παυσίπονα τα οποία παίρνετε για πολλές μέρες, ή μήπως λόγω της πολυάσχολης δουλειάς η ζωή σας περνάει ολόκληρο το πρωί χωρίς να θυμηθείτε να πιείτε ούτε ένα ποτήρι νερό. Αυτές οι φαινομενικά ασήμαντες μικρές πράξεις είναι σαν ένα αόρατο μικρό μαχαίρι που μέρα με τη μέρα, χρόνο με το χρόνο, μαχαιρώνει συνεχώς τα ευάλωτα και σιωπηλά νεφρά μας. Μια διατροφή πλούσια σε αλάτι αυξάνει δραματικά το φορτίο φιλτραρίσματος των νεφρών και οδηγεί σε αύξηση της αρτηριακής πίεσης, και η υπέρταση είναι ο αναγνωρισμένος νούμερο 1 δολοφόνος των νεφρών. Μια διατροφή πλούσια σε ζάχαρη, ειδικά η φρουκτόζη στα ποτά, βλάπτει σοβαρά τα εξαιρετικά λεπτά αιμοφόρα αγκία μέσα στα νεφρά, κάνοντάς τα να σκληραίνουν και να νεκρώνονται. Και πολλά μη συνταγογραφούμενα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη φάρμακα στην αγορά έχουν χαρακτηριστεί ρητά από τους νεφρολόγους ως δηλητήριο για τα νεφρά. Η μακροχρόνια υπερβολική χρήση τους οδηγεί άμεσα σε μία αναστρέψιμη έκπτωση της νεφρικής λειτουργίας. Ακούγοντας αυτά, αισθάνεστε λίγο φόβο και αδυναμία. Μήπως πραγματικά μπορούμε μόνο να παρακολουθούμε αμέτωχοι τα νεφρά μας να οδεύουν προς την ανεπάρκεια κάτω από την επίθεση αυτών των καθημερινών συνηθιών? Όχι, η απάντηση είναι κατηγορηματικά αρνητική. Η μαγεία της φύσης έγκυται στο ότι ενώ δημιουργεί τα δηλητήρια συχνά, μας έχει ετοιμάσει και τα αντίστοιχα αντίδοτα. Η σύγχρονη επιστημονική έρευνα έχει ανακαλύψει ότι ορισμένα φαινομενικά συνηθισμένα φρούτα περιέχουν κάποιες μοναδικές και ισχυρές φυσικές ενώσεις που τυχαίνει να είναι ο εχθρός αυτών των τραυματικών ενόχων. Στη συνέχεια θα αποκαλύψουμε έναν προς έναν αυτούς τους 3 υπερήρωες φρουρούς των νεφρών μας. Αλλά πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση πρέπει να κάνω μια εξαιρετικά σημαντική δήλωση ασφαλείας. Παρακαλώ σημειώστε όλο το περιεχόμενο και οι μέθοδοι που μοιραζόμαστε σήμερα έχουν ως κύριο σκοπό την πρόληψη σε υγιείς ανθρώπους και την υποστηρικτική βελτίωση αρχικών προβλημάτων υγείας των νεφρών. Εάν έχετε ήδη διαγνωστεί από γιατρό με μέτρια έως σοβαρή νεφρική νόσο, όπως νεφρική ανεπάρκεια, ή υποβάλλεστε σε αυστηρή θεραπεία, όπως η αιμοκάθαρση, τότε το διατροφικό σας πλάνο πρέπει και μπορεί να ακολουθεί αποκλειστικά τις επαγγελματικές οδηγίες του θεράποντος ιατρού και του διατροφολόγου σας. Σε αυτή την περίπτωση, η πρόσληψη ορισμένων στοιχείων, όπως το κάλιο και ο φόσφορος, σε ορισμένα φρούτα πρέπει να ελέγχεται αυστηρά. Επομένως, πριν κάνετε οποιαδήποτε διατροφική προσαρμογή, βεβαιωθείτε ότι έχετε συμβουλευτεί πρώτα τον γιατρό σας. Αυτό είναι κάτι που πρέπει όλοι να θυμάστε. Λοιπόν, το πρώτο φρούτο προστάτης των νεφρών που θα παρουσιάσουμε είναι αυτό το μικρό. Κατακόκκινο, γλυκόξινο και εύγευστο μούρωτο κράμπερι. Μπορεί να το έχετε δει σε εισαγόμενους χυμούς από ξηραμένα φρούτα ή γλυκά, αλλά σίγουρα δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο εκπληκτική είναι η προστατευτική του δύναμη για ολόκληρο το ουροποιητικό μας σύστημα. Συμπεριλαμβανομένης της ουροδόχου κίστης και των νεφρών, μπορούμε να πούμε ότι είναι η πρώτη και πιο σημαντική φυσική γραμμή άμυνας ενάντια στις λοιμώξεις και τις φλεγμονές των νεφρών. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι κλινικά πολλές νεφρικές βλάβες προέρχονται αρχικά από μια φαινομενικά συνηθισμένη λίμωξη του ουροποιητικού συστήματος. Βακτήρια, ειδικά το κολοβακτηρίδιο E. Κόλλη,
που βρίσκεται συχνά στο έντερό μας, μερικές φορές ακολουθούν μια ασυνήθιστη διαδρομή. Ανεβαίνοντας από την ουρήθρα και μολύνοντας την ουροδόχο κίστη μας, προκαλώντας κιστίτιδα. Εάν σε αυτό το σημείο δεν ελεγχθούν αποτελεσματικά, θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν κατά μήκος των ουρητήρων μέχρι τα νεφρά, προκαλώντας οξεία πιελονεφρίτιδα. Μια σοβαρή πιελονεφρίτιδα μπορεί να προκαλέσει μόνιμες ουλές και βλάβες στο νεφρικό ιστό, ενώ οι επαναλαμβανόμενες λοιμώξεις είναι ακόμα πιο επικίνδυνες. Και το κράνμπερι τυχαίνει να είναι ο φυσικός εχθρός αυτών των παθογόνων βακτηρίων. Το μυστικό του όπλο είναι μια πολύ μοναδική ουσία που ονομάζεται προανθοκιανιδίνες τύπου α-παξ. Το μικρόν τεύωτος ενσουγετάου, ο μικρόν κάπα, ο μικρόν ρο ψήλων φιάλφα ή ο μικρόν δετα ιώτα εψήλων τέτα, νου εσ πι εψήλων ρο ιώτα ο μικρόν δετα ιώτα κάπα, ο World Journal of Urology, δετα έτα μου ο μικρόν σίγμα εψήλων, ου ψήλων σίγμα εψήλων, μου ιώτα αλφα σίγμα έτα μου αλφα, μου τάου ιώτα κάπα ή μου εψήλων τάου αλφα αλφα, μου αλάμδο ψήλων, σίγμα έτα πι ο μικρόν ψήλων. Επιβεβαίωσε ότι οι προανθοκιανιδίνες τύπου α του κράνμπερι μας προστατεύουν μέσω ενός έξυπνου μηχανισμού τριπλής δράσης. Η πρώτη δράση αντικολλητική κάνει τα κύτταρα του εσωτερικού τυχώματος του ουροποιητικού μας συστήματος να γίνονται εξαιρετικά λία, σαν να έχουν καλυφθεί με μια αντικολλητική επίστρωση. Με αυτόν τον τρόπο τα βακτήρια που προσπαθούν να προσκοληθούν και να εγκατασταθούν χάνουν το στήριγμά τους και αναγκάζονται να γλιστρήσουν και να αποβληθούν με τα ούρα. Η δεύτερη δράση, αφοπλισμός. Η έρευνα διαπίστωσε ότι οι προανθοκιανιδίνες τύπου α μπορούν να καταστρέψουν άμεσα τα τριχίδια στην επιφάνεια των βακτηρίων, τα οποία είναι σαν τα χέρια και τα πόδια, που χρησιμοποιούν τα βακτήρια για να πιαστούν από τα κύτταρά μας. Σπάζοντας τα χέρια και τα πόδια, τους μετατρέπονται σε ανίκανες να προσκοληθούν σφαίρες και φυσικά δεν μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα. Η τρίτη δράση, εχθρικό περιβάλλον. Το κράνμπερι μπορεί να οξυνήσει πολύ ήπια τα ούρα μας. Αυτό το ελαφρώς όξινο περιβάλλον είναι κάτι που τα περισσότερα παθογόνα βακτήρια απεχθάνονται, αναστέλλοντας αποτελεσματικά την ανάπτυξη και την αναπαραγωγή τους, κάνοντάς τα να αισθάνονται άβολα. Αυτή η συνεχής μη αντιβιωτική φυσική προστασία σε ορισμένες περιπτώσεις έχει αποτελεσματικότητα στην πρόληψή της. Υποτροπή των λοιμώξεων που μπορεί να συγκριθεί ακόμη και με ορισμένα προφυλακτικά. Αντιβιωτικά και μάλιστα χωρίς κανένα κίνδυνο ανάπτυξης ανθεκτικότητας. Εκτός από την πρόληψη των λοιμώξεων, το κράνμπερι είναι επίσης ένας ισχυρός αντίπαλος των λίθων, στα νεφρά ειδικά των πιο συνηθισμένων λίθων οξαλικού ασβεστίου. Λειτουργεί και εδώ μέσω της οξύνησης των ούρων, εμποδίζοντας το οξαλικό οξύ και το ασβέστιο να φτάσουν σε κατάσταση υπερκορισμού στα ούρα και συνεπώς να συνδεθούν, να καθιζάνουν και να σχηματίσουν κρυστάλλους. Ορισμένες μελέτες δείχνουν ότι για άτομα με ιστορικό λίθον η τακτική κατανάλωση καθαρού χυμού κράνμπερι μπορεί να μειώσει το ποσοστό υποτροπής των λίθων κατά ένα εντυπωσιακό 58%. Πώς πρέπει λοιπόν να απολαμβάνουμε σωστά αυτόν τον καθαριστή του ουροποιητικού συστήματος? Ο πιο συνιστόμενος τρόπος είναι η κατανάλωση 100% καθαρού χυμού κράνμπερι, δηλαδή αυτού που δεν περιέχει πρόσθετη ζάχαρη ή άλλα πρόσθετα. Μπορεί να σας φανεί πολύ ξινός και δύσκολο στην κατάποση, οπότε μπορείτε να τον αραιώσετε με λίγο νερό. Η κατανάλωση ενός μικρού ποτηριού, την ημέρα περίπου 250 ml, μπορεί να έχει καλό προληπτικό αποτέλεσμα. Εναλλακτικά, μπορείτε να επιλέξετε αποξηραμένα κράνμπερι χωρίς ζάχαρη. Μια μικρή χούφτα, την ημέρα περίπου 2 κουταλιές της σούπας, μπορεί να προσθεθεί σε σαλάτες βρώμη ή γιαούρτι. Εδώ πρέπει να τονίσουμε ξανά, μην αγοράζετε ποτέ τα λεγόμενα ροφήματα ή μαρμελάδες με χυμό. Κράνμπερι που περιέχουν μεγάλες ποσότητες ζάχαρης, διότι η υπερβολική ζάχαρη θα επιβαρύνει τα νεφρά. Κάτι που θα ήταν αντιπαραγωγικό. Στη συνέχεια θα καλέσουμε τον δεύτερο φρουρό προστάτη των νεφρών, ο οποίος είναι ο αγαπημένος όλον το ζεστό καλοκαίρι. Δροσιστικός και ξεδιψαστικός το καρπούζι. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι το μόνο όφελος του καρπουζιού είναι η υψηλή περιεκτικότητά του σε νερό που ξεδιψά. Αυτή η αντίληψη πρέπει να αναθεωρηθεί πλήρως. Το καρπούζι είναι στην πραγματικότητα ένας από τους πιο αποτελεσματικούς φυσικούς αποτοξινωτές και αγκιοδιασταλτές του σώματός μας. Πρώτον, πάνω από το 90% του καρπουζιού είναι νερό γεγονός που το καθιστά ένα εξαιρετικό φυσικό
διουρητικό. Η κατανάλωση καρπουζιού βοηθά το σώμα μας να παράγει περισσότερα ούρα, κάτι που είναι σαν να κάνουμε ένα ήπιο, αλλά και πλήρες ξέπλυμα, σε ολόκληρο το νεφρικό και ουροποιητικό μας σύστημα. Μπορεί να απομακρύνει αποτελεσματικά τα μεταβολικά απόβλητα, τις τοξίνες, ακόμη και τους μικροσκοπικούς κρυστάλλους λίθων που μόλις σχηματίστηκαν, μειώνοντας σημαντικά το βάρος αποτοξίνωσης των ίδιων των νεφρών. Αλλά αυτό δεν είναι το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό του καρπουζιού. Το πραγματικό του ατού είναι ένα ειδικό αμινοξύ που ονομάζεται κιτρουλίνη. Όπως υποδηλώνει το όνομά του, η περιεκτικότητά του στο καρπούζι είναι ιδιαίτερα υψηλή. Το σώμα μας μετατρέπει την κιτρουλίνη που προσλαμβάνουμε σε μια άλλη πολύ σημαντική ουσία, την αργινίνη και η αργινίνη. Είναι η βασική πρώτη ύλη για τη σύνθεση του μονοξιδίου του αζότου στο σώμα μας. Τι είναι το μονοξίδιο του αζότου? Είναι ο φυσικός αγκιοδιασταλτής των αιμοφόρων αγκίων μας. Κάνει τα κύτταρα των τυχωμάτων των αγκίων μας να χαλαρώνουν, αυξάνει την ελαστικότητα των αγκίων και διευρύνει τη δίωδο της ροής του αίματος. Αυτό έχει τεράστια σημασία για τα νεφρά που είναι γεμάτα με εκατομμύρια μικροσκοπικά αιμοφόρα αγκία, διότι η λειτουργία φιλτραρίσματος των νεφρών εξαρτάται πλήρως από την επαρκή παροχή αίματος. Εάν τα αιμοφόρα αγκία είναι ανοιχτά και η ροή του αίματος είναι επαρκής, τα νεφρά λαμβάνουν αρκετό οξυγόνο και θρεπτικά, συστατικά και η αποδοτικότητά τους είναι φυσικά υψηλή. Αντίθετα, εάν τα αγκία σκληρύνουν και στενέψουν λόγω υπέρτασης στα νεφρά, θα βρίσκονται σε μια μακροχρόνια κατάσταση ισχαιμίας και υποξίας και η λειτουργία τους αναπόφευκτα θα μειωθεί αργά. Δέτα ομικρόν μου ενώ αλφα πι ομικρόν. Ούψιλον δέτα έτα μου ομικρόν. Σίγμα ιώτα έψιλον ή τέτα έτα κάπα αλφα νου σίγμα τάου ομικρόν. Γάμα κάπα ροϊώτα τάου ομικρόν. Πι έψιλον ροϊώτα ομικρόν. Δέτα ιώτα κάπα Journal of Nutritional Biochemistry. Δέτα έψιλον ιώτα σι αλφα νου τάου ιώτα έτα σίγμα ουψιλον. Μου πι λάμδα η ρομέγα σίγμα έτα μου έψιλον. Κιτρουλίνη μπορεί να βελτιώσει αποτελεσματικά την ικανότητα διαστολής των αιμοφόρων αγκίων μας. Είναι σαν να αντικαθιστάτε τους παλιούς σκουριασμένους σωλήνες νερού του σπιτιού σας με έναν ολοκένουργιο ελαστικό σωλήνα μεγαλύτερης διαμέτρου. Η ροή του νερού θα είναι φυσικά ομαλή. Φυσικά, σίγουρα θα υπάρξουν φίλοι που ανησυχούν. Έχω ακούσει ότι οι άνθρωποι με προβλήματα στα νεφρά δεν πρέπει να τρώνε καρπούζι επειδή έχει υψηλή περιεκτικότητα σε κάλιο. Είναι αλήθεια? Αυτή είναι μια πολύ συνηθισμένη αλλά λανθασμένη αντίληψη που χρειάζεται διευκρίνηση. Είναι αλήθεια ότι για ασθενείς που βρίσκονται ήδη σε μέσο ή τελικό στάδιο νεφρικής ανεπάρκειας και έχουν υπερκαλλιαιμία, πρέπει να περιορίζουν αυστηρά την πρόσληψη όλων των τροφών με υψηλή περιεκτικότητα σε κάλιο. Ωστόσο, για τη συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων με φυσιολογική νεφρική λειτουργία ή μόνο με αρχική βλάβη των οποίων τα επίπεδα καλίου στο αίμα είναι σταθερά, το καρπούζι είναι σχετικά ασφαλές. Ας δούμε τα δεδομένα ανά 100 γραμμάρια καρπουζιού. Η περιεκτικότητα σε κάλιο είναι περίπου 112 χιλιοστόγραμμα, ενώ η μπανάνα, ένα φρούτο που τρώμε συχνά για το ίδιο βάρος, έχει περιεκτικότητα σε κάλιο 2,56 χιλιοστόγραμμα, δηλαδή πάνω από το διπλάσιο του καρπουζιού. Επομένως, εφόσον δεν σας έχει πει ρητά ο γιατρός σας ότι πρέπει να περιορίσετε αυστηρά το κάλιο ή κατανάλωση καρπουζιού με μέτρο είναι απολύτως ωφέλιμη. Λοιπόν, οι δύο προηγούμενοι προστάτες των νεφρών, το κράνμπερι είναι υπεύθυνο για την αντιμικροβιακή άμυνα και το καρπούζι για την αποτοξίνωση και τη διευκόλυνση της ροής. Τώρα θα καλέσουμε τον τρίτο και πιο κρίσιμο, ο οποίος παίζει το ρόλο του απόλυτου εξολοθρευτή των λίθων. Αυτός είναι το λεμόνι. Η προστατευτική ικανότητα του λεμονιού για τα νεφρά είναι επίσης απίστευτα ισχυρή πέρα από κάθε φαντασία. Το βασικό του όπλο ονομάζεται κιτρικό άλας. Πώς σχηματίζονται οι λίθοι στα νεφρά, ειδικά οι πιο συνηθισμένοι οι λίθοι οξαλικού ασβεστίου? Με απλά λόγια, τα ιόντα ασβεστίου και τα ιόντα οξαλικού οξείου στα ούρα είναι πάρα πολλά, η συγκέντρωσή τους είναι πολύ υψηλή. Όταν αυτά τα δύο συναντηθούν, είναι εύκολο να ενωθούν και να σχηματίσουν αδιάλειτους κρυστάλλους οξαλικού ασβεστίου. Με την πάροδο του χρόνου, από μικρή κόκκι άμμο γίνονται μικρές πέτρες. Και το κιτρικό άλας έρχεται ακριβώς για να διαλύσει αυτό το κακό δίδυμο. Όταν το κιτρικό άλας εισέρχεται στο σώμα μας, δρά ως πολυαγαπημένος. Θα συνδεθεί κατά προτεραιότητα
με τα ιόντα ασβεστίου στα ούρα, αρπάζοντας τα σταθερά. Αφού τα ιόντα ασβεστίου δεσμευτούν από το κυτρικό άλας, δεν έχουν πλέον την ευκαιρία να βρουν τα ιόντα οξαλικού οξέως. Με αυτόν τον τρόπο εμποδίζεται ο σχηματισμός λίθων οξαλικού ασβεστίου από την πηγή. Ερευνητικά δεδομένα δείχνουν ότι η καθημερινή κατανάλωση νερού με λεμόνι μπορεί να μειώσει αποτελεσματικά τον υπερκορεσμό του οξαλικού ασβεστίου στα ούρα έως και 40%. Ακόμα πιο εκπληκτικό είναι ότι το κυτρικό οξύ δεν προλαμβάνει μόνο τους νέους λίθους, αλλά για τους ήδη σχηματισμένους μικρούς λίθους μπορεί να έχει και μια ορισμένη δράση εξουδετερώσης και διάλυσης. Μπορεί να προσκοληθεί στην επιφάνεια των λίθων, εμποδίζοντας την περαιτέρω ανάπτυξή τους και κάνοντας την επιφάνεια τους πιο λία, διευκολύνοντας έτσι την αποβολή τους με τα ούρα. Πώς είναι καλύτερο να τρώμε λεμόνι? Η πιο απλή και αποτελεσματική μέθοδος είναι φυσικά να πίνουμε ένα ποτήρι χλιαρό νερό με λεμόνι κάθε μέρα. Κόψτε 1 ή 2 φέτες φρέσκου λεμονιού και βάλτε τη σε μια μεγάλη κανάτα νερό περίπου 1500 ml και πιείτε το σταδιακά κατά τη διάρκεια της ημέρας. Θυμηθείτε, η θερμοκρασία του νερού δεν πρέπει να είναι πολύ υψηλή, αλλιώς θα καταστραφεί η πολύτιμη βιταμίνη C του λεμονιού. Και μην προσθέτετε ποτέ ζάχαρη. Η φυσική γεύση έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Μπορείτε επίσης όταν μαγειρεύετε ή φτιάχνετε σαλάτες να στίβετε λίγο φρέσκο χυμό λεμονιού για να αντικαταστήσετε μέρος του αλατιού και του ξυδιού. Είναι και γευστικό και πολύ υγιεινό. Τώρα γνωρίζετε ότι το κράνμπερι, το καρπούζι και το λεμόνι, αυτά τα 3 φρούτα από 3, διαφορετικές διαστάσεις, αντιμικροβιακή, αποτοξινωτική και πρόληψη λίθων, χτίζουν μια ισχυρή γραμμή άμυνας για την υγεία των νεφρών μας. Φίλοι μου, από την αναγνώριση του σιωπηλού κινδύνου μέχρι την ανακάλυψη αυτών των 3 μαγικών φρούτων, το σημερινό μας ταξίδι πλησιάζει στο τέλος του. Αλλά παρακαλώ να θυμάστε πάντα ότι η προστασία των νεφρών είναι ένα συστηματικό και διαβίου έργο. Το να τρώμε απλώς μερικά είδη φρούτων δεν είναι αρκετό. Είναι ισχυρή μας σύμμαχοι, αλλά αυτό που πραγματικά καθορίζει την έκβαση του αγώνα είναι ο καθημερινός μας υγιεινός τρόπος ζωής. Στη συνέχεια θα σας συνοψίσω όσο πιο γρήγορα γίνεται ένα πλήρες σύστημα προστασίας για τα νεφρά. Μια χρυσή ασπίδα. Παρακαλώ σημειώστε το. Πρώτον, επιστημονική ενυδάτωση για να μειώσετε το φορτίο των νεφρών. Πίνετε 1500 έως 2000 ml νερό, καθημερινά περίπου 8 έως 10 ποτήρια. Ακολουθήστε την αρχή να πίνετε 1 ποτήρι κάθε ώρα, αποφεύγοντας να πίνετε μεγάλες ποσότητες όταν διψάτε. Αποφύγετε όλα τα ζαχαρούχα ποτά, όπως η κόλλα, το τσάι μεγάλα και η χυμή φρούτων. Ο μεταβολισμός της ζάχαρης αυξάνει το φορτίο των νεφρών και προκαλεί αύξηση του ουρικού οξέως. Δεύτερον, ελέγξτε το αλάτι και τη ζάχαρη για να κόψετε τον αόρατο δολοφόνο των νεφρών. Ο έλεγχος του αλατιού είναι βασικός. Οι ενήλικες πρέπει να καταναλώνουν λιγότερο από 5 γραμμάρια αλάτι την ημέρα, περίπου σε ένα καπάκι μπουκαλιού. Προσοχή στο κρυμμένο, αλάτι σε σάλτσες, σάλτσα, σόγιας, αλαντικά πατατάκια κλπ. Για τον έλεγχο της ζάχαρης αποφύγετε την πρόσθετη ζάχαρη σε τσάι, μεγάλα κέικ κλπ. Και προσέξτε την κρυμμένη ζάχαρη σε ψωμί, σάλτσες, σαλάτας. Αντικαταστήστε τα γλυκά με φρέσκα φρούτα. Τρίτον, ποιοτική πρωτεΐνη. Προτιμήστε ψάρια βαθαίων υδάτων, όπως ο σολομός και ο μπακαλιάρος στήθος κοτόπουλο ασπράδια, αυγόν τόφου γάλα με χαμηλά λιπαρά. Η σύνθεση των αμινοξέων τους είναι πιο κοντά στις ανάγκες του ανθρώπινου σώματος. Τέταρτον, τακτική άσκηση. 150 λεπτά μέτριας έντασης άσκηση την εβδομάδα, όπως γρήγορο περπάτημα, 5 χιλιόμετρα κολύμπι, ποδηλασία. Μπορεί να χωριστεί σε 30 λεπτά την ημέρα, 5 ημέρες την εβδομάδα. Κατά τη διάρκεια της άσκησης κρατήστε μία ένταση όπου μπορείτε να μιλάτε αλλά όχι να τραγουδάτε. Η άσκηση βελτιώνει την αρτηριακή πίεση και το σάκχαρο στο αίμα, μειώνοντας έμεσα την πίεση στα νεφρά. Συνιστάται να συνδυάζεται με μασάζ στη μέση, κάνοντας κυκλικές κινήσεις δεξιόστροφα γύρω από τον αφαλό για την προώθηση της κυκλοφορίας του αίματος στα νεφρά. Πέμπτον, προσεκτική χρήση φαρμάκων. Απαγορεύεται αυστηρά η αυτοχορήγηση ιβουπροφένης και άλλων αντιφλεγμονωδών φαρμάκων βοτάνων που περιέχουν αριστολογικό οξύ και αμφίβολων θεραπείων. Αυτά τα φάρμακα μπορεί να βλάψουν άμεσα τα νεφρικά σωληνάρια. Για όλα τα φάρμακα, συμπεριλαμβανομένων των συμπληρωμάτων διατροφής, απαιτείται επιβεβαίωση από γιατρό ή φαρμακοποιό. Ιδιαίτερη προσοχή
στον κίνδυνο νεφροτοξικότητας από αντιβιωτικά όπως η γενταμικίνη και από τα σκιαγραφικά μέσα. Έκτον, επαρκής ύπνος. Εξασφαλίστε 7 έως 9 ώρες ύπνου κάθε βράδυ. Η έλλειψη ύπνου οδηγεί σε αύξηση της αρτηριακής πίεσης και μείωση της ροής του αίματος στα νεφρά. Συνιστάτε να απέχετε από ηλεκτρονικές συσκευές 1 ώρα πριν τον ύπνο και να δημιουργήσετε ένα σκοτεινό περιβάλλον. Το μούλιασμα των ποδιών σε ζεστό νερό 40 βαθμών Κελσίου για 15 λεπτά πριν τον ύπνο, κάνοντας μασάζ σίγμα τάου όμικρον, σίγμα έτα μου έψιλον όμικρον. Γιουνκουάν σίγμα τάου όμικρον, πι λάμδα μου αλφα. Το σημείο έναρξης του μεσημβρινού του νεφρού μπορεί να προωθήσει την κυκλοφορία της ενέργειας και του αίματος στα νεφρά. 7. Τακτικός έλεγχος. Στον ετήσιο έλεγχο υγείας προσθέστε γενική ουρών για πρωτεϊνουρία και 3 εξετάσεις νεφρικής λειτουργίας κρεατινίνη, ορού, ουρία και EGFR. Δώστε ιδιαίτερη έμφαση στον εκτιμόμενο ρυθμό σπειραματικής διήθησης EGFR και ΠΟΠΟ. Η νεφρική νόσος μπορεί να αντιμετωπιστεί και να αναστραφεί. Η ουσία της προστασίας, η νεφρική νόσος στα αρχικά στάδια είναι συχνά συμπτωματική. Χτίστε ένα δίχτυ προστασίας από τις λεπτομέρειες της ζωής. Όταν τα ούρα εμφανίζουν αφρό που δεν διαλύεται επίμονο πόνο στη μέση ή είδημα στα κάτω άκρα, πρέπει να αναζητήσετε αμέσως ιατρική βοήθεια. Η τήρηση αυτού του συστήματος μπορεί να μειώσει σημαντικά τον κίνδυνο χρόνιας νεφρικής νόσου και να προστατεύσει τη βία. Βίου λειτουργία του εργοστασίου καθαρισμού του σώματός μας. Ξεκινήστε να προστατεύετε τα νεφρά σας από σήμερα. Είναι πολύ απλό. Ξεκινήστε με ένα ποτήρι χυμό, κράνμπερι χωρίς ζάχαρη 1. Κομμάτι καρπούζι ή ένα ποτήρι χλιαρό νερό με λεμόνι. Ενσωματώστε αυτές τις φυσικές τροφές στον υγιεινό τρόπο ζωής που μόλις μάθατε χτίζοντας βήμα-βήμα μία αδιαπέραστη ασπίδα για τα νεφρά σας. Λοιπόν, το σημερινό βίντεο έφτασε στο τέλος του. Εάν βρήκατε το σημερινό περιεχόμενο χρήσιμο, παρακαλώ κάντε μου ένα μου αρέσει και μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας που μπορεί να αντιμετωπίζουν προβλήματα με τα νεφρά. Αν θέλετε να λαμβάνετε περισσότερες επιστημονικά τεκμηριωμένες λογικές και πρακτικές συμβουλές υγείας, παρακαλώ. Εγγραφείτε στο κανάλι Ενεργή Ζωή, ώστε να μην χάσετε καμία χρήσιμη πληροφορία για την υγεία. Είστε επίσης ευπρόσδεκτοι να μοιραστείτε μαζί μας στα σχόλια τις προσπάθειες και τις αλλαγές σας. Κάθε σας μοίρασμα μπορεί να ανάψει την ελπίδα ενός άλλου φίλου. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.